Γεια σε όλους και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο αυτού του καναλιού. Είμαι ο Larry's Films και σήμερα θα σας πάρω μαζί μου στο ταξίδι αυτές τις 30 ημέρες που ζωγράφιζα κάθε μέρα. Είναι ένα challenge που έβαλα στον εαυτό μου για να δω πόσο θα βελτιωθώ στη ζωγραφική και πώς αυτό θα επηρεάσει την ψυχολογία μου. Στο σημείο αυτό να τονίσω ότι δεν γνωρίζω από ρεαλισμό, οπότε ήταν ένα challenge που έκανα πρώτη φορά στη ζωή μου, γιατί εγώ ζωγραφίζω κυρίως cartoon και anime. Οπότε το να ζωγραφίσεις ρεαλιστικά ήταν κάτι πολύ δύσκολο για μένα. Εδώ πέρα ξεκινάει και η πρώτη μέρα, όπου για αρχή ξεκίνησα ζωγραφίζοντας μερικά σχήματα. Έτσι ήθελα να εξασκηθώ λίγο στη σκίαση και γενικά να δουλεύω με διαφορετικά perspective του φωτός. Η πρώτη αστοχία που ήδη παρατηρώ μετά από 30 ημέρες μέσα στο challenge είναι ότι ζωγράφιζα πολύ απότομα. Δηλαδή δεν υπήρχε τόσο αυτό το φυσικό κομμάτι της σκίασης, όπου χωρίζεται σε διαδοχικά επίπεδα το χρώμα. Όμως συνέχισα να ζωγραφίζω, όπως βλέπετε στο συγκεκριμένο σχέδιο επέλεξα να κάνω έναν κύβο, ο οποίος μπορώ να πω ότι για πρώτη μέρα ήταν σχετικά ικανοποιητικός. Εδώ συνέχισα κάνοντας ένα τρίγωνο, γενικά την πρώτη μέρα πειραματίστηκα δοκιμάζοντας αρκετά σχήματα, ώστε να δω λίγο πώς δουλεύει το φως. Βέβαια στο συγκεκριμένο δεν μπορώ να πω ότι μου πέτυχε ιδιαίτερα, αλλά είχαμε 30 μέρες για να βελτιωθούμε. Εδώ πέρα τράβηξα βίντεο αρκετές ημέρες αργότερα, φυσικά ακούγοντας Bloody Hawk καθώς είναι ο αγαπημένος μου rapper. Γενικά δεν τράβηξα πολλά βίντεο στα οποία ζωγράφιζα, οπότε ένα μικρό timelapse. Λοιπόν, σήμερα είναι η 25η μέρα στο challenge και λέω να δοκιμάσω κάτι πιο δύσκολο, οπότε πάμε να το δούμε. Έχω στο νου μου έτσι κάτι λίγο πιο δύσκολο που δεν έχω δοκιμάσει και πάρα πολύ, οπότε για να δούμε πώς θα βγει. Ουσιαστικά προσπάθησα να ζωγραφίσω ένα πορτρέτο, κάτι που θεωρώ ότι είναι το πιο δύσκολο πράγμα να κάνεις στο ρεαλισμό, δηλαδή το να απεικονίσεις ένα αληθινό πρόσωπο. Και μόλις συνειδητοποιώ ότι δεν ξέρω να κάνω καλά μάτια. Μπορώ να πω ότι είμαι σχετικά ευχαριστημένος από το πώς βγαίνει. Και ναι, έφτασε η ώρα όπου το challenge ολοκληρώθηκε. Πραγματικά είναι ένα πολύ όμορφο συναίσθημα να ζωγραφίζεις κάθε μέρα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, στο πρώτο χαρτί είναι και η πρώτη μέρα. Είναι η σφαίρα που είχα ζωγραφίσει, τα σχήματα, ζωγράφισα κάποια ψάρια. Στις επόμενες μέρες δοκίμασα λίγο ανατομία του προσώπου, δηλαδή δοκίμασα να κάνω μία μύτη, όπως βλέπετε και εδώ πέρα έκανα πάλι μία μύτη, ξεκίνησα να κάνω μερικά μάτια, δεν ήταν πολύ επιτυχημένα στην αρχή. Εδώ πέρα ήταν ένα που σχετικά μου άρεσε, αν και με δυσκολεύουν αρκετά οι βλεφαρίδες στα μάτια. Και τώρα φτάνουμε στη ζωγραφιά για την οποία μπορώ να δηλώσω αρκετά περήφανος, είναι αυτό εδώ το πορτρέτο. Πραγματικά δεν ξέρω πώς βγήκε τόσο όμορφο, αλήθεια το έχω λατρέψει. Μου άρεσε γιατί πρώτη φορά πέτυχα τα μάτια σχετικά και επίσης έκανα και ένα καρχαρία την επόμενη μέρα. Γενικά ζωγράφισα αρκετά τη θαλάσσια ζωή, όπως βλέπετε εδώ πέρα και ένα χταπόδι και πάλι μετά κλασικά μύτη, χείλη και γενικά τα κλασικά. Εδώ πέρα απλά έκανα, ναι, απλά αυτό. Το ρολόι μπορώ να πω ότι ήταν πολύ ωραίο, όπως και αυτό εδώ το πρόσωπο. Μπορούμε να σχολιάσουμε την υπόλοιπη ζωγραφιά αργότερα. Και έτσι πάνω κάτω κύλησαν και οι επόμενες ημέρες. Ζωγράφιζα συνεχώς μέρη του προσώπου, ιδιαίτερα μάτια και μύτη. Εδώ τώρα είναι μια ζωγραφιά που μπορώ να πω ότι μου άρεσε αρκετά. Έκανα αυτό το ζώο το οποίο ήταν μια μίξη τίγρης με πάνθυρα, δεν ξέρω πώς να το περιγράψω. Εδώ είναι το dream, παιδιά. Όσο όμως περνούσαν οι μέρες ένιωθα ότι διαρκώς βελτιωνόμουν. Εδώ πέρα μου άρεσε πάρα πολύ και αυτό το χέρι, αλλά και το πρόσωπο που έκανα. Εδώ θα κρύψουμε λίγο τη ζωγραφιά γιατί είναι μία από τις αγαπημένες μου και θα σας δείξω μία αρκούδα.
Και τώρα η ζωγραφιά που πραγματικά μου άρεσε πάρα πολύ, δεν ξέρω, νομίζω ότι αρχίζω και συνδέω λίγο όλα τα κομμάτια του προσώπου. Στην επόμενη σελίδα έκανα μερικά ζώα, εντάξει, εδώ δεν είναι κάτι ιδιαίτερο, το άλογο μπορώ να πω όμως ότι μου άρεσε αρκετά. Αυτές τις 2 μέρες νομίζω ότι λίγο βαριόμουν, οπότε φαίνεται και στο αποτέλεσμα. Και φτάνουμε στην τελευταία ημέρα, νομίζω ότι μου άρεσε πάρα πολύ για το πώς θα έκλεινα όλο αυτό το ταξίδι. Επέλεξα να κάνω αυτή τη γυναίκα, μια πολύ όμορφη ζωγραφιά. Και έτσι, μετά από 30 ημέρες, έκλεισε αυτό το πολύ όμορφο ταξίδι. Μετά από 30 μέρες μέσα στο challenge, θα σκεφτεί κανείς τι αποκόμισα από όλο αυτό. Θεωρώ το πρώτο πράγμα είναι ότι έμαθα να λειτουργώ με μια συγκεκριμένη πειθαρχία. Ήξερα ότι κάθε μέρα πρέπει να ζωγραφίσω έστω από λίγο. Με αυτόν τον τρόπο προσπαθούσα να μην χάνω ποτέ μέρα και να ζωγραφίζω συνεχώς. Έτσι, βελτιώνόμουν και στη ζωγραφική μου, αλλά ήμουν καλύτερα και στην ψυχολογία μου, καθώς ήξερα ότι τηρώ ένα πρόγραμμα. Το δεύτερο πράγμα που σίγουρα ένιωσα είναι ότι καθώς ζωγράφιζα κάθε μέρα, ένιωθα διαρκώς να βελτιώνω τη ζωγραφική μου. Ένιωσα ότι ήμουν πιο άνετος να ζωγραφίσω για παράδειγμα μία μύτη, καθώς είχα ζωγραφίσει ήδη αρκετές τις προηγούμενες ημέρες. Τέλος, πιστεύω ότι με έκανε να αγαπήσω λίγο παραπάνω το ρεαλισμό, καθώς δεν τον είχα δουλέψει ποτέ όπως προανέφερα και στην αρχή του βίντεο. Τώρα πιστεύω ότι θα συνεχίσω να ζωγραφίζω και σε άνιμε, αλλά και ρεαλιστικά, καθώς πλέον έχω τη δυνατότητα να ζωγραφίσω σχετικά ικανοποιητικά και στα δύο. Προφανώς, σε ένα διάστημα 30 ημερών δεν έμαθα να ζωγραφίζω εξαιρετικά σε ρεαλισμό και έχω πάρα πολύ δρόμο ακόμα, αλλά τουλάχιστον πλέον έχω μια μικρή γνώση του πώς να χειρίζομαι ρεαλιστικά αντικείμενα και γενικά ένα ανθρώπινο πρόσωπο για παράδειγμα, και τώρα θα προσπαθήσω να βελτιωθώ ακόμα περισσότερο. Πιστεύω ότι είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να ξεκινήσετε και εσείς αυτό το challenge, καθώς θα βελτιωθείτε πραγματικά και στη ζωγραφική σας, αλλά και στον τρόπο που διαχειρίζεστε το χρόνο σας, ώστε να τηρήσετε αυτό το πρόγραμμα. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι για να μεγαλώσουμε την ομάδα μας και μην ξεχάσετε να πατήσετε like. Μέχρι το επόμενο βίντεο, καλή συνέχεια!